Καλημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Γιατί μας κάνεις τέτοια, κύριε Γαλάτη, πρωί με τις αρκούδες σου, με τα λούτρινα? Ποπ, τι συσύρε. Νάτος, αυτός εδώ πέρα, Ναι. ο κύριος που θα τον πάρει, είναι φίλος πολύ, εξαιρετικός. Τον έχει ονομάσει ήδη Ερμή. Ερμή, όνομα και πράγμα. Ναι, Όνομα και πράγμα. Έχουμε βέβαια τον Ερμή του Πραξιτέλους, έχουμε και τον Ερμή του κύριου Γαλάτη. Ο όμορφος, εδώ ο κούκλος. Ίδιος ο παππούς αυτός. Η οικογένεια που θα τον έχει ήδη υιοθετήσει, τον έχει ονομάσει Ηρακλή. Εντάξει, μιλάμε τώρα Ξέρετε τα ονόματα. αρχαία ελληνική μυθολογία, αλλά και εδώ αρχαία ελληνική πραγματικότητα. Ποια είναι η πραγματικότητα? Βέα 2, υπό αναγνώριση, Βέβαια, δύο βέβαια. τρομερά κουτάβια. Δηλωμένη γέννα, κανονικά. Άρκος ηλέκτρα οι γονείς. Έτσι, Βέα 1 και τα 2. Βέβαια 1 και τα 2 βέβαια. Τα κουτάβια υποψήφια βέβαια 2. Σωστός. Κοίτα από και τον κύριο Στέφανο, Ερακλή μου. Ερακλή, ακούω, κοίτα. Κοίτα εδώ το θείο Στέφανο. Έχεις εκεί τον μπαμπά Νίκο. Ναι. Μεγάλη συζήτηση, Νίκο, το Βέα. Μεγάλη συζήτηση και πονεμένη. Πονεμένη, είπα σήμερα θα ξεσπαθώσω, αλλά είδα τα κουτάβια τώρα και λίγο έχω ηρεμήσει. Μαλάκωσα. Γιατί είμαστε τόσα χρόνια στις εκθέσεις μορφολογίας του ΚΟΕ και περιμένουμε να δούμε τα ΒΕΑ, να δούμε τα ΒΕΚ, να δούμε τα... Τι να πω τώρα. Και δεν βλέπουμε τίποτα. Και μόνο βου. Μόνο τον πράκτορα του βου. Γιατί όμως, γιατί? Λοιπόν, πονεμένη ιστορία και θα σου πω τον λόγο. Συγγνώμη. Λοιπόν, ως γνωστόν υπάρχει ο Όμιλος Φιλής. Ναι. Εδώ και 25 χρόνια τα έχουμε πει αυτά, τα έχουμε ξαναπεί. Υπάρχει. Καλά, ανύπρακτος είναι, αλλά ας πούμε ότι... Προσπαθεί να υπάρχει. Στα χαρτιά. Ναι. Στα χαρτιά. Λοιπόν, η άποψη λοιπόν των κυρίων και των κυρίων τέλος πάντων εκεί πέρα του ομίλου ήτανε, και μάλιστα με ενυπόγραφα, δεν το λέω αυτό εγώ επειδή μου το είπανε. Όχι, είναι δημοσιευμένο. Ή εκ του αποτελέσματος, που θα μπορούσα να το πω εκ του αποτελέσματος, αλλά είναι δημοσιευμένο και υπογεγραμμένο από τους ιδίους, οι οποίοι είχαν αποφασίσει, και δυστυχώς ο κοινολογικός όμιλος με την τότε διοίκηση το έκανε δεχτό, να μην προχωράνε τα κουτάβια σε παραπάνω αναγνώριση από ΒΕΑ 2. Εντάξει, τώρα δηλαδή Τραγικό, αυτά έτσι. τα tragic. Πρόσεξε, εγώ θέλω να είμαι ακριβοδίκαιος όπως είσαι και εσύ. Να το δούμε αυτό τα πρώτα 10 χρόνια. Οκ, μπαίνουμε σε μια σειρά. Εδώ μιλάμε τώρα 30, έτσι. Ακριβώς, ναι, μετά 25 με 30 χρόνια δράσης. Λοιπόν, άρα λοιπόν, και μάλιστα πρόσεξε, θέλω να δεις τώρα το τραγικό της υπόθεσης, έτσι. Το τραγικό της υπόθεσης ήταν η αιτιολογία. Για να μην προχωράνε τα σκυλιά παραπάνω από ΒΕΑ 2, και πράγματι αυτό ανακλήθηκε και άλλαξε με την παρούσα διοίκηση του ΚΟΕ, ευτυχώς. Λοιπόν, ήταν για να μην, λέει, εμπορευματοποιηθεί, λέει, η φυλή. Άκου, λογική ρε φίλε, να τρελαίνεσαι. Να ουρλιάξω, έτσι. Ναι, είναι να ουρλιάξει πραγματικά. Να ουρλιάξω για ποιο λόγο? Εγώ δεν θα πω πολλά πράγματα, τα έχουμε χιλιοπεί. Ρε παιδιά, για να γίνουν αυτά εδώ πέρα τόσο μπαμπάτσικα, τόσο σωστά, τόσο, εγώ θα σου πω δύο πράγματα. Αυτοί που ασχολούνται με σκυλιά γνωρίζουν. Πήγαινε 3 επισκέψεις στον κτηνίατρο. Δεν μιλάμε τώρα κάποιες σκύλες που χρειάζονται και σαρική κτλ. Πονάει το μυαλό. Ευτυχώς έχουμε βρει πάρα πολύ καλούς συνεργάτες, πάρα πολύ καλούς γιατρούς, κτηνιάτρους άψογους, και προχωράμε. Δεν γίνεται αλλιώς. Και μας κάνουν και κανένα σκόντο. Λοιπόν, αυτή η γέννα λοιπόν, και όχι μόνο αυτή, αλλά και η επόμενη που θα αναδείξουμε μετά από μερικές ημέρες. Έτσι. Γιατί τα κουτάβια αυτά είναι 20 ημερών, είναι πολύ μικρά. Αυτά είναι λίγο παραπάνω από μήνα. Ναι. Λοιπόν, και οι δύο γένες, μπορεί να σας φανεί λίγο περίεργο, αλλά και δεν το λέω για να ευλογήσουμε τα γένια μας. Έτσι, έγινε με στενή παρακολούθηση κτηνιάτρων από την αρχή της γένας, με υπερηχογραφήματα, με προγεστερόνες,
με πάντα. ό,τι απαιτείται τέλος πάντων για να ακολουθεί μια σωστή διαδικασία και να είμαστε ασφαλείς όσον αφορά την εγκυμοσύνη της σκύλας και για την ίδια τη σκύλα, αλλά και όταν γεννηθούν τα κουτάβια και αυτά υπό παρακολούθηση και όλα τα ό,τι πρέπει. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, έτσι, δυστυχώς δεν γίνονται ή δεν ξέρω, τέλος πάντων. Εμείς έχουμε αυτή την τρέλα τώρα. Αυτά όμως προποθέτουν και πάρα πολλά έξοδα, έτσι. Εννοείται. Και Νίκο, για να ευλογήσω και τα γένια μας και τα γένια σου, κάνεις τώρα και μετρήσεις, οι οποίες θα παραδοθούν στην κυρία, δεν θυμάμαι πώς τη λέμε. Ναι, ας μην πούμε όνομα, να μην θέλει ακόμα, τουλάχιστον, μέχρι να ανακοινωθεί τουλάχιστον επίσημα η ιστορία αυτής της συνεργασίας. Εμείς ξεκινάμε μελέτη, δεν είμαστε λόγια. Κάτσε να χαιρετήσω και την Αφροδίτη μας. Γεια σου Αφροδίτη, γεια σου κούκλα μου. Τα σκυλιά της Αφροδίτης, κάνω παρένθεση, όλα με τη γένα του άργου του συγχωρεμένου θα παρουσιαστούν την Κυριακή στην έκθεση μορφολογίας του ΚΟΕ στις 12, καλά θυμάμαι, 12 Οκτωβρίου, μια ολόκληρη γένα. Ας τον εκεί. Έλα εδώ. Ηρακλή να πέσει κάτω. Ωραίος, Ηρακλάρας. Αυτό είναι. Ζωντανή εκπομπή. Νάτος, εδώ τον έχω, γκαλίτσα. Θα παρουσιαστούν όλη γένα, ένα ολόκληρο βέα, το οποίο δεν το έχει κάνει ποτέ κανένας. Και ποσός ο όμιλος φυλής. Δηλαδή σε μια έκθεση και σε συνεργασία με άλλους εκτροφείς, με άλλους ανθρώπους που είναι φυσικά μια ομάδα, είμαστε όλοι, θα παρουσιάσουμε 2 γένες βέα υπό αναγνώριση και... Για αναγνωριστούν. Ναι. Τα σκυλιά. Τον οποίο περιμέναμε 18 μήνες. Κάτσε να το πω και αυτό γιατί θα σκάσω. 18 μήνες να περιμένουμε να... Άντε τώρα. Από πού θα βγει ο ήλιος. Εν πάση περιπτώσει. Πάμε παρακάτω. Μετρήσεις, υποαναγνώριση, γιατρούς, συνεργασίες, ζωοτέχνες και φυσικά σωστές αναπαραγωγές. Δηλαδή προσέχουμε πάρα πολύ εδώ με τον φίλο Νίκο πώς θα σταυρώνουμε τα σκυλιά, ποια γονιδιώματα θα παίρνουμε, ποια θα βγάζουμε και μέχρι στιγμής πιστεύω το αποτέλεσμα μας δικαιώνει. Και κάποια στιγμή δεν ακόμα η ώρα είναι πολύ μωρά. Θα παρουσιάσουμε και την άλλη γένα. Φυσικά. Με τον Ερμή. Ναι. Λοιπόν, και αυτά τα σκυλιά φυσικά αναγνωρισμένα και η γένα φυσικά νόμιμη και δηλωμένη. Και αυτά τα κουταβάκια θα είναι υποψήφια βέα 2. Ακριβώς. Και να πούμε το εξής. Εμείς αποφασίσαμε και θα το κάνουμε κτήμα μας να δείχνουμε πραγματικά τι σημαίνει ελληνικός ποιμηνικός. Ελληνικός ποιμηνικός, παιδιά, δεν είναι το κάθε σκυλί που κυκλοφορεί στον δρόμο. Το να έχει αίμα ελληνικού ποιμηνικού, το καταλαβαίνουμε, έτσι. Αλλά το να είναι ελληνικός ποιμηνικός, πρώτα θα περάσετε την αναγνώριση από κριτές εγκεκριμένους του ΚΟΕ και μετά θα λέμε ελληνικός ποιμηνικός. Τα έχουμε βαφτίσει όλα τσοπανόσκυλα Ελλάδος. Και ελληνικά ποιμηνικά. Έτσι. Βγάζει περιστατικά. Καλά, τα περιστατικά είναι άπειρα, έτσι, σε αυτές τις περίεργες ομάδες του Facebook που δεν είναι ομάδες για τον ελληνικό ποιμηνικό. Θα έπρεπε να ονομάζονται ομάδες παραπληροφόρησης για τον ελληνικό ποιμηνικό. Με έφτιαξες. Λοιπόν, από τα 20-30 σκυλιά που γίνονταν αρτήσεις, είναι ζήτημα όχι να είναι ελληνική ποιμηνική. Κανένα δεν είναι ελληνικό ποιμηνικό ή σχεδόν κανένα. Έτσι. Ναι. Κάποια από αυτά βέβαια ομολογώ ότι θα τηρούν τις προϋποθέσεις. Φυσικά. Και θα μπορούσαν να αναγνωριστούν ως ελληνικά ποιμηνικά. Πράγμα το οποίο βέβαια το σύλλογο είναι ότι δεν συμβαίνει. Κάποιος ζήταγε και ξέρεις, βγαίνουν και ζητάνε δεν ελληνικό ποιμηνικό κτλ. Και βγαίνουν ρε φίλε τώρα από φιλοζωικές και διάφορες ιστορίες. Έχουμε, λέει, εμείς λέει, τα μαζέψαμε από τον δρόμο. Θα σας δώσουμε ελληνικό ποιμηνικά. Απαράδεκτη. Παιδιά, σας το λέω στα ίσια γιατί έτσι είναι. Δεν μπορείτε εσείς εκεί στις φιλοζωικές τον κόπο των εκτροφέων, τον κόπο των ανθρώπων που ασχολούνται πόσα χρόνια με τους ελληνικούς ποιμηνικούς και έχουμε τρομάξει να καθαρίσουμε τα αίματα από την κάθε πρόσμιξη, να το βαφτίζετε εσείς ελληνικό ποιμηνικό. Εκτός αυτού, εγώ θα πω κάποια πράγματα, Νίκο. Κάποια σκυλιά πετυχαίνουν, αλλά το πλήθος τι παθαίνει. Εγώ δέχομαι και εσύ πάρα πολλά τηλεφωνήματα.
παθαίνει το εξής. Παίρνουν ένα δέσποτο, το βάζουν μέσα στα κοτέτσια, το βάζουν μέσα στα ζώα, κάποιοι άνθρωποι, και τι γίνεται? Άστο. Δεν γίνεται, ρε παιδιά, στο δρόμο, δεν ξέρουμε ποιο ζευγάρωσε, αύριο μεθαύριο να γίνει ο ποιμένας. Ο ποιμένας έχει αρχή, μέση και τέλος. Και οι γραμμές αίματος είναι αυτές που προσδίδουν το σκύλο και το δίνουν μια ταυτότητα. Δεν μπορεί ένας σκύλος, ο οποίος έχει 10 γενιές στον δρόμο, να φυλάξει πρόβατο ή κατσίκι. Δεν γίνονται αυτά. Αυτά είναι στη σφαίρα της φαντασίας. Δηλαδή να πάρουμε ένα σκυλί από τον δρόμο και να το βάλουμε να κυνηγήσει όπως κυνηγάει το pointer. Έτσι δεν είναι? Αδύνατον. Τέλος πάντων, γίνονται πάρα πολλά, Στέφανα. Είναι πολύ μεγάλη ιστορία αυτή. Δυστυχώς, πάρα πολύ μεγάλη ιστορία. Υπάρχει τρομερή παραπληροφόρηση στον κόσμο. Οι φιλόζωοι εντός εισαγωγικών. Γιατί υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που πράγματι κάνουν δουλειά. Κάνουν έργο. Έχουν κάνει τεράστια ζημιά. Τώρα σε ρωτάω, Στέφανα, εγώ δεν μπορώ να πιστέψω μερικά πράγματα. Σε βγαίνουν, ανεβάζεις, ξέρω εγώ, παράδειγμα στα social media κάποια κουτάλια. Έτσι, τα κουτάλια, αυτά για παράδειγμα. Ναι. Αν και εμείς δεν τα πολύ ανεβάζουμε. Έτσι. Αλλά τέλος πάντων, και πετάγονται τώρα κάτι κυράτσες. Ναι. Λοιπόν, μα τι κάνετε και γιατί αφήνετε και τα σκυλιά και γεννάνε και πρέπει να τα στηρώσετε, να στηρώσουμε ακόμα και τις πέτρες. Δεν μπορώ να διανοηθώ, ρε Στέφανε. Θα σκάσω, Νίκο, θα το πω γιατί είναι σχόλιο της επικαιρότητας. Να στηρωθούν αυτοί. 70.000 γεννήσεις στην Ελλάδα. Έχουμε πάει πίσω σαν λαό, σαν πληθυσμό. Θα μου πεις είναι αλληλένδετο? Όχι. Αλλά είναι φαινόμενο την ημερό μας. Δηλαδή τον εθνικό θησαυρό που λέγεται ελληνικός ποιμηνικός να τον αφανίσουμε. Να τον αφανίσουμε. Επιβίωση χιλιάδες χρόνια. Δεν τον καθάρισαν ούτε οι Πέρσες, ούτε οι Γερμανοί, ούτε οι Τούρκοι. Και θα έρθει τώρα ένας νόμος ή 5 χαζοί να πούμε άνθρωποι να πούν ότι στηρώσετε όλα ανεξαιρέτως. Ναι, μπράβο, ακριβώς. Δεν υπάρχει. Εντάξει, είναι φοβερά αυτό που συμβαίνει, δυστυχώς είναι φοβερό. Αυτό που συμβαίνει είναι τραγικό. Και πες μου, ρε φίλε Στέφανε, τώρα. Δηλαδή, εντάξει, και εμείς ταλαιπωρούμαστε με τις γένες. Δεν είναι εύκολο πράγμα η γέννα. Και δεν είναι εύκολο πράγμα η αναπαραγωγή. Όχι, ρε, τι εύκολο πράγμα. Ιδίως η αναπαραγωγή. Η σωστή αναπαραγωγή μιας φυλής, η οποία δεν είναι διεθνώς αναγνωρισμένη, δεν έχει πεντιγκρί δυστυχώς ακόμα. Δεν είναι εύκολο πράγμα, είναι δύσκολο. Λοιπόν, στην ουσία, Νίκο, εμείς διαμορφώνουμε τη φυλή. Ακριβώς. Και δεν είναι μόνο αυτό, φίλε. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται αυτοί οι άνθρωποι να βγαίνουν και να σου λένε ότι ξέρεις κάτι, πήγαινε στήρωση στο ζώο σου, έτσι, παρόλο που είναι δεσποζόμενο και προστατευμένο. Που εμείς στηρούμε κατά γράμμα τον νόμο, έτσι. Ακριβώς. Λοιπόν, και επίσης, δηλαδή να μην του δώσεις ποτέ τη χαρά της μητρότητας. Έτσι. Και να μην δώσεις ποτέ και στον ιδιοκτήτη, εμάς, ρε παιδί μου. Ναι. Δηλαδή αυτή τη χαρά που σου δίνουν αυτά τα ζωάκια. Κοιτάξτε τώρα τι κουκλεκδί, κοιτάξτε. Δεν υπάρχει, ρε, δεν υπάρχει. Πρόσεξε, Ηρακλή μου, θα πέσει. Να μην πάρεις αυτή τη χαρά. Να τα εξαφανίσουμε όλα, να τα ισοπεδώσουμε. Επειδή αυτοί οι άνθρωποι προφανώς δεν έχουν χαρεί ποτέ στη ζωή τους ή δεν μπορούν να χαρούν τίποτα. Ακριβώς. Στη ζωή τους για τους δικούς τους λόγους και για λόγους που δεν χρειάζεται τώρα να πούμε και να αναλύσουμε, είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Να κόψουμε τη χαρά και από όλο τον κόσμο. Από όλο τον κόσμο είναι τραγικό. Είναι τραγικό. Εμείς ευτυχώς έχουμε ένα πολύ ενεργό ρόλο στα social και έχουμε δείξει στους ανθρώπους, οικογένειες, έχουμε δείξει κτηνοτρόφους, τους ποιμένες μας στην Ύπαιθρο, πόση δουλειά κάνουν αυτά τα σκυλιά και στις φάρμες και στα κοπάδια και μέσα στα σπίτια. Μπορώ να μιλάω ώρες για πράγματα τα οποία προσφέρουν. Ο σκύλος, κυρίες και κύριοι, προσωπικά για μένα και πιστεύω και για τον Νίκο, είναι δώρο Θεού προς τους ανθρώπους. Πρόσφατα έφυγε από τη ζωή μια κυρία στο εξωτερικό η οποία ασχολούταν με χιμπατζίδες. Πολύ μεγάλη επιστήμονας, ξεχνάω το όνομά της. Ναι. Και στην ερώτηση κρίσεως, όταν της είπανε ποιο είναι το αγαπημένο σας ζώο, είπε ο σκύλος. Και χαμογελούσε ο παρουσιαστής εκεί στο εξωτερικό. Λέει γιατί οι χιμπατζίδες είναι σαν τους ανθρώπους. Υπάρχουν καλοί χιμπατζίδες και κακοί χιμπατζίδες. Ο σκύλος είναι μόνο καλοσύνη, λέει. Ναι, αγάπη μου, ναι. Κουράστηκες. Επειδή κουράστηκα, Νίκο, θέλω επίλογο
Επίλογο. Λοιπόν, όχι, πρώτα απ' όλα να πούμε ένα θεματάκι το οποίο το έχουμε πει να το αναφέρουμε και το έχουμε ξεχάσει. Το θέμα του Σαρακατσάνικου, γιατί οφείλουμε στον κόσμο που μας παρακολουθεί. Να το ξεκαθαρίσουμε. Να πούμε κάποια πράγματα. Λοιπόν, και συντομία, γιατί εδώ οι πόμπειρες θέλουν να πάνε. Τους κουράσαμε, μωρέ, πάνε στη μαμά. Λοιπόν, να πούμε συντομία ότι όλος ο κόσμος ξέρει την προσπάθεια που ξεκινήσαμε με το Σαρακατσάνικο σκύλο. Κάτσε τώρα θα αφήσω λίγο κάτω. Ναι, άστος. Λίγο κάτω, να περπατήσω. Να περπατήσω λίγο. Έλα. Σιγά. Αγόρι μου, Ηρακλάρα. Και Ερμής. Ναι. Λοιπόν, να πούμε λοιπόν ότι εμείς κάναμε μια τεράστια προσπάθεια, το ξέρει όλος ο κόσμος, εδώ και πολύ καιρό προσπαθούμε για το Σαρακατσάνικο σκύλο. Γιατί το κάναμε αυτό? Το κάναμε γιατί δεν μπορούμε να δεχτούμε ότι μια ελληνική φυλή όπως είναι ο Σαρακατσάνικος σκύλος 100% θα έχει αποκλειστικότητα κυριότητας, έτσι να το πούμε έτσι, από τους φίλους και γείτονες Βούλγαρους. Έτσι. Τα έχουμε πει πολλές φορές. Τα έχουμε πει. Να μην τα βράμε και μπράβο τους ανθρώπων που κράτησαν αμιγώς. Και δυστυχώς εμείς δεν το κάναμε και το κάνανε κάποιοι άλλοι. Λοιπόν, τι να κάνουμε τώρα? Πρέπει να το αποδεχτούμε. Έτσι. Ας αποδεχτούμε τα σφάλματα. Έτσι. Και τις παρενέργειες που έχουν αυτά τα σφάλματα. Έτσι. Όσον αφορά το Σαρακατσάνικο σκύλο. Λοιπόν, ο λόγος λοιπόν που το κάναμε αυτό ήταν για να υπάρχει μαζί στην έννοια του Σαρακατσάνικου σκύλου να φαίνεται μετά την προσπάθεια που κάναμε, τη δημοσιοποίηση και όλα αυτή την προσπάθεια που κάναμε αυτά τα χρόνια, ότι ο σκύλος έχει ρίζες ελληνικές. Ακριβώς. Έτσι. Αδιαπραγμάτευτο αυτό. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Και πιστεύω ότι το πετύχαμε. Και το είπαν και οι ίδιοι Βούλγαροι και γίναμε εμείς αφορμή για να το πούμε. Ακριβώς. Το είπαν οι άνθρωποι και προς τιμή τους και μπράβο τους. Λοιπόν, και είναι γεγονός ότι τώρα πλέον, έστω και αν κάποιος πατήσει Σαρακατσάνικο σκύλο, βγαίνουμε και εμείς. Εσύ βγαίνεις για την ακρίβεια, τέλος πάντων, αλλά βγαίνουμε ότι να, ο Σαρακατσάνικος έχει και ελληνικές ρίζες. Υπάρχει και η Ελλάδα μαζί στην έννοια του Σαρακατσάνικου, μαζί με το Σαρακατσάνικο σκύλο. Που αν το έκανες αυτό πριν από 2-3 χρόνια, από όταν ξεκινήσαμε εμείς, δεν υπήρχε τίποτα. Έβγαινε βουλγάρικος και έβγαινε σκύλος, από τη Βουλγαρία έβγαινε. Ακριβώς. Δεν έβγαινε Ελλάδα, μηδέν τίποτα, απολύτως τίποτα. Λοιπόν, το κάναμε, πιστεύω ότι το πετύχαμε. Με το παραπάνω. Με το παραπάνω, μιλήσαμε με τους Σαρακατσαναίους. Πιστεύω όμως ότι ήρθε η ώρα, Στέφανε, όχι να αφήσουμε τον Σαρακατσάνικο πίσω, προς Θεού. Ήρθε η ώρα όμως να δώσουμε όλη την προσπάθειά μας και όση δύναμη έχουμε και όσες δυνατότητες μπορούμε να προσφέρουμε, να τις προσανατολίσουμε στον ελληνικό πειμενικό σκύλο. Έτσι είναι. Συμφωνούμε απόλυτα, Νίκο, πέρα από τη σκητάλη. Εγώ θα πω ότι αποκτήσαμε γνώση, εμπειρία, αντιληφθήκαμε πάρα πολλά πράγματα γιατί πήγαμε και το σπουδάσαμε το θέμα μέσα στο agriculture στη Βουλγαρία, στη Φιλιππούπολη. Κάναμε τον κύκλο, είδαμε πολλούς ελληνικούς πειμενικούς στη Βουλγαρία και είδαμε και πολλούς σαρακατσάνικους σκύλους. Θα μου πεις γιατί το λες? Γιατί παιδιά, όποιος ξέρει καλά την ιστορία των Βαλκανίων θα καταλάβει μόλις δει τα σκυλιά. Από εκεί και πέρα, το έχουμε πει 1000 φορές, θα το πούμε 1001, ότι πραγματικά ο βαλκανικός σκύλος είναι επηρεασμένος 150% από τα ελληνικά σκυλιά. Είτε από το μολοσσό της Υπήρου, είτε από το σαρακατσάνικο σκύλο, είτε από τον ελληνικό πειμενικό. Πάμε παρακάτω. Εμείς από εδώ και πέρα θα δώσουμε απόλυτη βαρύτητα στον ελληνικό πειμενικό. Ο σαρακατσάνικος σκύλος, έχω εκφράσει την άποψή μου δημόσια, είναι υποομάδα του ελληνικού πειμενικού. Εδώ οι Βέλγοι έχουν βέλγικο πειμενικό και έχουν 4 διαφορετικά σκυλιά. Σύντομα εγώ πιστεύω και εδώ θα γίνουν πράγματα. Και για να ξεσπαθώσω καλά, ανοίγω γιατί δεν κρατιέμαι, επιτέλους να δούμε δουλειά. Χρειαζόμαστε όμιλο φυλής. Για μένα είναι ανύπαρκτοι οι άνθρωποι. Δεν μπορεί να δουλεύουμε με ασαφές πρότυπο πάνω από 25 χρόνια. Το έχω πει δημόσια. Εμείς δεν δουλεύουμε. Εμείς. Γιατί εκεί δεν υπήρχε ούτε αυτό. Έτσι, δυστυχώς. Λοιπόν, τέλος πάντων, μην αρχίσουμε τώρα. Να κάνουμε ένα επίλογο με τα κουταβάκια μας. Κάτσε τώρα έχουν πάρει φόρα. Πού είναι, κάπου ξαφανίστηκαν, ήρθαν κάτω από την καρέκλα. Πριν ζωντανή εκπομπή είμαστε εμείς, δεν είμαστε αντί να είναι. Για να το δω. Άντε, Ερμάκο, Ηρακλής και Ηρακλής. Γεια σας, κλείνουμε μαζί σας. Ευχόμαστε ό,τι καλύτερο, Νίκο.
Να είστε καλά όλοι, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.